Grade 1, Lesson 1. Θα μάθουμε μαζί το αλφάβητο. Σήμερα θα δούμε το A, που επίσης κάνει τον ήχο A, και τον B. Το πρώτο γράμμα του αγγλικού αλφαβήτου είναι το A, κεφαλαίο, A, μικρό. Επίσης, όπως είπαμε και προηγουμένως, κάνει τον ήχο A. A. Εδώ έχουμε 4 λεξούλες που δεν ξέρετε ακόμη να τις διαβάζετε, αλλά θα τις μάθουμε ακουστικά. Θα πάμε να δούμε ότι όλες αρχίζουν από A. Μερικές λεξούλες έχουν τον ήχο A, μερικές έχουν τον ήχο A. Πάμε να τα υπογραμμίσουμε πρώτα τα A και θέλω να ακούσετε προσεκτικά πώς λέω την κάθε λεξούλα. Angry. Πείτε το μαζί μου. Angry. Ξανά. Angry. Η λεξούλα angry σημαίνει θυμωμένος. Πάμε στη δεύτερη. Αυτή η λεξούλα επίσης αρχίζει με το ίδιο γράμμα, αλλά αυτή τη φορά αρχίζει με τον ήχο A. Ape. Μαζί. Ape. Ακόμα μια φορά. Ape. Ape σημαίνει όλων των ειδών πίθηκος. Πίθηκος. Πάμε στην επόμενη. Πάμε να δούμε το δεύτερο μας γράμμα για σήμερα. Μοιάζει με το ελληνικό το Β, αλλά δεν κάνει τον ήχον Β. Κάνει τον ήχον Μπ. Άρα είναι το κεφαλαίο B, B και το μικρό το B που κάνει τον ήχον B. Εδώ έχουμε 4 λεξούλες που επίσης θα μάθουμε ακουστικά, επειδή τώρα αρχίσατε να μαθαίνετε το αλφάβητο. Όμως πάμε να υπογραμμίσουμε τον B και να πούμε τις λεξούλες μας. Θέλω να τις ακούσετε προσεκτικά και να τις επαναλαμβάνετε μαζί μου. Boy. Μαζί μου. Boy. Ξανά. Boy. Boy σημαίνει αγόρι. Πάμε να δούμε αυτή τη μεγάλη που φαίνεται δύσκολη, αλλά άμα την ακούσετε προσεκτικά δεν είναι δύσκολη. Beautiful. Μαζί μου. Beautiful. Ξανά. Beautiful. Και σημαίνει όμορφο. Η τρίτη μας λεξούλα είναι μικρή. Bag. Bag. Ξανά. Bag. Και σημαίνει τσάντα. Και η τελευταία μας λεξούλα για σήμερα είναι το bath. Μαζί μου. Bath. Ακόμα μια τελευταία φορά. Bath. Είναι το μπάνιο. Θέλω να κάνετε εξάσκηση όλες τις λεξούλες σας, να τις μάθετε μέχρι το επόμενο μάθημα. Άρα, πριν να δείτε το επόμενο μάθημα, θέλω να δείτε όλες τις λεξούλες που μάθαμε σήμερα, που αρχίζουν από A, που μερικές φορές ακούγεται A, και από τον B, να τις μάθετε ακουστικά, να τις μάθετε επίσης τι σημαίνουν και μετά να παρακολουθήσετε το επόμενο μάθημα. Εδώ στο iGetSmart.online.